Με μια σύνταξη του 530, το νίκη 300 ευρώ, τι είναι τίποτα, ούτε σε λαϊκή ποτάποτε, ούτε τίποτα. Με τι, μόνο ακριβά. Αφού όλα πάνε πάνω και εμάς όλοι μας πάνε κάτω, δουλειά δεν υπάρχει, δύσκολα. Εγώ φανταζόμουν ότι ποτέ θα φτάσω στο σημείο να έρθω εδώ πέρα, που πάντα μπορούσε και βοηθούσε έναν άνθρωπο που δεν είχε. Δυστυχώς, δεν υπάρχει τίποτα. Να καλλιεργήσουν, θα φτάσουν να μην υπάρχει τίποτε.